Είμαστε χαρούμενοι που τον έχουμε και δοξάζει τη χώρα μας. Προφανώς θαυμάζουμε αυτό που έχει πετύχει αυτό το παιδί, όχι μόνο στο μπασκετικό κομμάτι, αλλά και το πώς μεγάλωσε, πάλεψε αυτός και η οικογένειά του και έφτασε πλέον να είναι εδώ που είναι. Και το πιο σημαντικό σημείο για μένα που με εντυπωσιάζει είναι ότι θέλει διαρκώς να βελτιώνεται. Και δεν το συναντάς εύκολα. Κάποιος που έχει τακτήσει όλα αυτά, που μεγαλώνει, που είναι στη φάση που είναι, τον βλέπεις, θέλει να βρει πώς θα γίνει καλύτερος. Έχω τη χαρά, την τιμή να κάνουμε κάποιες προπονήσεις κάποια καλοκαίρια που ερχόταν μαζί και είναι αυτό ότι συνειδητοποιείς ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να σε ακούσει. Οι πιο πολλοί θέλουν να σου πούνε. Και αυτό που λέει ο Θοδωρής είναι ακόμα πιο το κάνει ακόμα πιο σπουδαίο. Ότι έφτασε στην κορυφή και συνεχίζει να θέλει να δουλεύει.